καλεσμένη και την επόμενη κριτή θα ήθελα να την παρουσιάσω εγώ. Πρόκειται για ένα κορίτσι που τη δεκαετία του 80 και του 90 είμαι σίγουρη ότι την ονειρευόντουσαν όλα τα αγόρια, όλος ανδρικός. Σεξ σύμβολ πολλών δεκαετιών. Έχει συνεργαστεί με μεγάλους πρωταγωνιστές, υπέροχους κωμικούς. Είναι μια κυρία του θεάτρου, του κινηματογράφου και της τηλεόρασης που ακόμα μας χαρίζει λαμπερές επιτυχίες όπως το Κόκκινο Δωμάτιο, και αυτή είναι η Κέτι Φίνου. Κέτι Φίνου! Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε όλοι. Είναι πάρα πολύ ωραία η βραδιά, πολύ ωραία οργανωμένη. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ζώφη μου, για σένα. Εμείς ευχαριστούμε για αυτό που μας έχεις δώσει. Είσαι λαμπερή, είσαι όμορφη, είσαι κούκλα. Και θέλω να πω ότι ναι, είναι πολύ ωραία η βραδιά, αλλά μην ξεχνάμε ότι ζούμε σε άσχημες εποχές και δεν πρέπει να ξεχνάμε τον συνάνθρωπό μας. Αυτό. Καλή επιτυχία σε όλα τα παιδιά. Συμφωνώ με την κυρία Κέτι Φίνου. Ένα δυνατό χειροκρότημα. Λείπει κάποιος κριτής από εδώ.